Όχι, η καταχθόνια κομμότρια περιποιήθηκε και τον κυβερνήτη. Τι συμβαίνει? Το δείτε, στις 9 Αυγή το πρωί, πολιτείες και οι γελίες κομμότσισσας θα εκτεθούν μόνιμα σε δημόσια θέα. Έτσι θα μάθετε πώς είναι να γελούν όλοι μαζί σας και εγώ θα έχω τη χαρά να πλουτίσω από την ευτυχία σας. Η πολιτεία μας θα γίνει περίγελος όλων. Και ότι ετοιμαζόμαστε να αποκτήσουμε μια ομάδα χόκκι. Δεν καταλαβαίνω τι χτενίσματα είναι αυτά που κάνατε σήμερα. Τα πράγματα έχουν αλλάξει από τότε που ήμουν μικρή. Κοιτάξτε. Και τελικά αστεία. Το ξέρω, μα έτσι είναι η μόδα. Μα βέβαια οι μόδες περνούν. Αυτό που μετράει είναι ο χαρακτήρας. Ούτε η μαμά μου που το καταλάβαινε αυτό. Η γίνει η μαμά σου είναι έξυπνη. Σκέφτεστε αυτό που σκέφτομαι. Πώς αφήσαμε την καταχθόνια κομμότρια να μας κάνει να νιώθουμε άσχημα. Είμαστε πολύ αστείοι. Κοιτάξτε τα μαλλιά μου. Ναι, και εγώ είμαι το τέρας του Λοκ Μες. Ουαου. Είμαι ήρωας. Τι με νοιάζουν τα μαλλιά μου. Συμβολό κάντε. Νομίζω ότι τώρα πρέπει να πάμε σε κάποια κομμότρια. Δόξα πρίμο! Τέλειο δρομολόγιο και τα τουριστικά λεωφορεία σύντομα η επιχείρηση γελιοποίηση θα έχει τεράστια επιτυχία. Λοιπόν, κομμότρια, μα το ραντεβού σου με την πολιτεία μας ακυρώνεται. Είμαστε πρίμο, επάνω τους παιδιά. Τίμο, επίθεση! Ρόκιαν, το νου σου! Κανένα πρόβλημα. Φύγαμε! Τον έπιασα! Σίκα! Δεν θα μας ξεφύγεις αυτή τη φορά, κομμότρια. Δεν βαρέθηκες να γελάνε όλοι μαζί σου. Όχι, ξέρω να γελάω και εγώ μαζί τους. Μπαζά! Παιδιά, είστε χάλια. Έχεις δίκιο, είμαστε. Τι? Το ξέρουμε, αλλά ξέρουμε επίσης ότι μόνο ο χαρακτήρας μετράει. Τα μαλλιά θα μεγαλώσουν.